Λοιπόν, ακούστε, θα σας πω μια ιστορία. Πάμε πίσω, κάπου το 1973, να συναντήσουμε δύο παιδιά. Παιδιά της μουσικής, κάπου εκεί, σε μια φτωχογειτονιά της Αμερικής. Εκεί ζούσαν δύο αδέρφια, δύο δίδυμα αδέρφια. Είχαν όνειρα και τη δύναμη να αγγίξουν τα αστέρια. Τα ονόματά τους είναι γνωστά στη σημερινή εποχή. Το να το λέγαν underground και τον άλλο R&B. Τη μητέρα τους δεν τη γνώρισαν, πέθανε στη γέννα, πέθανε. Μα έφερε στον κόσμο αυτά τα δύο ταλέντα. Είχαν ένα σούπερ πατέρα και το όνομά του ήταν rap. Ναι ρε φίλε, καλά άκουσες, ο πατέρας του λεγόταν rap. Τα δύο αδέρφια που ζούσαν σε κατάλληλο περιβάλλον. Είχαν ένα καλό, πάντα που στήριζε ο ένας τον άλλον. Έδωσαν όρκο ότι η αγάπη τους τα κράταγε αιώνια. Θα δείτε όμως πως άλλαξαν όλα μέσα σε λίγα χρόνια. Τα αδέρφια γούσταραν να ράζουν και να γράφουν στίχους. Μια φορά ο Underground έβαλε πια από το στόμα του ήχους. R&B είπε, hey, πως έβγαλες από το στόμα αυτή τη μελωδία. Είναι το σημερινό beatbox, με αυτό το ονόμασαν μαγεία. Μέχρι το γυμνάσιο τα αδέρφια κάναν μαζί παρέα. Συνδυάζαν στίχους με μελωδία και περνάγαν ωραία. Ο ένας του έδινε ρυθμό με το στόμα. Και ο άλλος με ένα κλαδί χαράζε στίχους στο χώμα. Μα όταν πια λύκειο τα πράγματα άλλαξαν τελείως. Κανένας από τα δύο αδέρφια δεν έμεινε ο ίδιος. Στο σχολείο R&B τα δημοφιλείς το συμπαθούσαν όλοι. Είχε καλούς βαθμούς, ήταν το καλό παιδί μες στην πόλη. Ενώ ο Underground κλείστηκε στον εαυτό του. Είχε οργία όλους, είχε αυθεντικό το εγώ του. Δεν είχε παρέες, καθόταν μόνο σε μια γωνία. Και προσπαθούσε να κάνει φράσεις με ομοιοκαταληξία. Και έτσι πέρασαν τα χρόνια, τελείωσαν το σχολείο. Απ' τους δύο, μόνο R&B πήρε το πτυχίο. Αργότερα σε ένα δυστύχημα έχασαν και το πατέρα. Από εκείνη την ημέρα, αυτοί οι δύο είναι ξανά ένα. Από εκείνη την ημέρα ήταν πάλι μαζί. Και ξανακάνανε αυτό που κάνανε και μικροί. Μια φορά ο Underground είχε μια φάινη ιδέα. Hey αδερφέ μου, μόλις μου ήρθε μια ιδέα. Ας κάνουμε αυτό που κάναμε, μα με μελωδία. Ο R&B συμφώνησε αφού το έβλεπες αστεία. Και πώς θα το ονομάσουμε, ας του δώσουμε το όνομα του πατέρα. Το ονόμασα rap και από εκείνη την ημέρα πέσαμε με τα μούτρα στη δουλειά. Κλειστικά 4 στίχους. Έψαξα κάτι που ονόμασα beat και κόλλησα στίχους. Αργότερα έχω γράψει τα κομμάτια σε μια κασέτα. Αδερφέ, κάνα απ' την αρχή, ναι, γάμισέ τα. Τα καταφέραμε, ανακαλύψαμε κάτι δικό μας. Για το πατέρα μας γαμώτο, για το όνειρό μας. Το γούσταραν κι είπα να το πάνε επαγγελματικά. Μετά μοίραζαν κασέτες από γειτονιά σε γειτονιά. Αργότερα τους έδωσα respect όλοι. Πολύ αργότερα τους άκουε πλέον ολόκληρη η πόλη. Έδιναν μηνύματα, ανακαλύψανε και το freestyle. Λίγο μετά έκαναν και το πρώτο τους live. Έκαναν επιτυχία, μα τα πράγματα άλλαξαν στην πορεία. Ένα κρύο πρωί είχαν μια διαφωνία. Ο R&B είπε, αδερφέ, ο κόσμος θα μας βαρεθεί θέμα. Ας αλλάξουμε θέμα, ας πούμε στα κομμάτια κάνα ψέμα. Ας μιλάμε για γκόμενες, αμάξια και ξαφικά. Πίστεψέ με, θα πετύχει, θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Τρελάθηκες, τι είναι αυτά που λες, πας καλά. Πρέπει να μείνουμε πιστοί σε αυτό. Μα τα λεφτά, γάμα τα λεφτά, σημασία έχει να το δίνουμε αληθινό. Να γράφουμε ό,τι νιώθουμε, να αγγίζουμε το κοινό. Τσακώθηκαν, πήρε ο καθένας στη δικιά του πορεία. Διέλυσαν αυτό που είχαν για μια μεγάλη βλακεία. Χρόνια αργότερα ο R&B έκανε μεγάλη επιτυχία. Τον ήξερε όλος ο κόσμος, έγραψε δισκογραφία. Έγινε πλούσιος, είχε μια εύκολη ζωή. Γάμα η κάθε μέρα κι από άλλο διαφορετικό μουνί. Ενώ ο Underground έμεινε σε αυτό που άρχισε πιστός. Δεν τον ένοιαζε χρήμα και δόξα, έμεινε αληθινός. Κι ας ζούσε σε ένα χούρι, κι ας μην είχε καν φαΐ. Κι ας τον άκουγαν 10-20 άτομα το πολύ. Το βράδυ έγραφε ότι πέρναγε τη μέρα του. Έμεινε αληθινός από σεβασμό προς τον πατέρα του. Είχε να μιλήσει 15 χρόνια στον αδερφό του. Μα πλέον θωρούσε τον R&B εχθρό του. Ως που το πήρε τηλέφωνο, έλα εγώ είμαι. Εσύ, ναι, θέλω να σε δω. Ακούς R&B, ναι, όπου και όποτε θες. Τώρα, στο οικογενειακό μας σπίτι, τι λες, συναντήθηκα. Αδερφέ μου, σκάσε ρε την όλα κόλπο. Τι εννοείς, και τότε Underground βγάζει ένα όπλο. Τι πας να κάνεις, εγώ είμαι αδερφός σου. Όχι ρε πούστη, πλέον είσαι εχθρός μου. Στο όνομα του πατέρα μας που θα μείνει ζωντανό για πάντα. Ναι, θα είμαι ο Underground για πάντα. Αυτό για το rap, για τη μουσική. Και τότε Underground προβόλησε και σκότωσε τον R&B. Για πάντα Underground, για πάντα.